Φίλες και φίλοι, γεια σας! Στο σημερινό επεισόδιο του Τροφή για Σκέψη θα μιλήσουμε για τη σημασία της διατροφής στην άσκηση, αλλά και τους συνδυασμούς τροφών που μπορεί να καταναλώνει κάποιος πριν, κατά τη διάρκεια, αλλά και μετά την άσκηση. Η σωστή διατροφή και θρέψη είναι απολύτως απαραίτητα συστατικά για την απόδοση για όποιον γυμνάζεται, είτε κάνοντας πρωταθλητισμό, είτε απλά πηγαίνοντας στο γυμναστήριο μερικές φορές την εβδομάδα. Πώς λειτουργεί ο οργανισμός μας όταν γυμναζόμαστε? Στο σώμα μας, η κύρια και πιο άμεση πηγή ενέργειας είναι η γλυκόζη, η οποία είναι αποθηκευμένη στο σηκώτη και στους μυς με τη μορφή μιας ουσίας που ονομάζεται γλυκογόνο. Όταν τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα μειωθούν λόγω της άσκησης, τότε κινητοποιείται το γλυκογόνο των μειών, τα αμινοξέα, δηλαδή τα συστατικά από τα οποία αποτελούνται οι πρωτεΐνες των μειών, και τα λιπαρά οξέα από τα λιποκύτταρα που βρίσκονται αποθηκευμένα για να παράγουν ενέργεια στον οργανισμό. Ανάλογα με την ένταση, το είδος, τη διάρκεια της άσκησης αλλά και τους περιβαλλοντικούς παράγοντες, επιλέγεται από τον οργανισμό και ποια πηγή ενέργειας θα χρησιμοποιηθεί. Άλλοι παράγοντες είναι η ηλικία και το φύλο του ασκούμενου, η προπονητική του κατάσταση, η διατροφή αλλά και κληρονομικότητα. Fasted training, προπόνηση σε κατάσταση νηστείας. Τελευταία, η πρωινή γυμναστική σε κατάσταση νηστείας αποκτά όλο και περισσότερους οπαδούς, ειδικά στα άτομα που θέλουν να μειώσουν το σωματικό τους λίπος. Μέχρι τις 10 π.Μ. οι αποτοξινωτικοί μηχανισμοί του οργανισμού βρίσκονται σε εγρήγορση και τα επίπεδα της ινσουλίνης, της ορμόνης που εισάγει τη γλυκόζη μέσα στα κύτταρα, είναι υψηλά. Όταν η ινσουλίνη είναι αυξημένη στο σώμα, συνήθως 2 ώρες μετά από ένα γεύμα ή και σε περιπτώσεις υπερινσουλινεμίας, ο οργανισμός παρεμποδίζει τη διάσπαση του λίπους από τα λιποκύτταρα. Άρα, η πρωινή γυμναστική μέχρι τις 10 ενδείκνυται να γίνεται με άδειο στομάχι σε περιπτώσεις που θέλουμε να χάσουμε λίπος. Όλες τις υπόλοιπες ώρες είναι καλό να γυμναζόμαστε αφού έχουμε καταναλώσει ένα καλό γεύμα 3 ώρες πριν και ίσως ένα σνακ που να περιέχει υδατάνθρακα και λίγη πρωτεΐνη 30 με 45 λεπτά πριν την άσκηση. Έτσι, εφοδιάζουμε τους μυς με την απαραίτητη ενέργεια για να τα βγάλουν πέρα στην άσκηση, να αποτρέψουμε κάποια ζαλάδα ή λιποθυμία και να προστατευτούμε από τραυματισμούς. Ιδανικά σνακ 30 με 45 λεπτά πριν την άσκηση είναι τα εξής: ένα φρούτο ομό ή 3-4 αποξηραμένα και μία χούφτα μουλιασμένη ομή ξηρή καρπή, μια μπάρα δημητριακών που να περιέχει αποξηραμένα φρούτα, ένα σμούθι με ένα φλιτζάνι γάλα ή κεφίρ και ένα φρούτο, 2-3 κράκερ ορκής άλεσης με φυστικοβούτυρο ή αμυγδαλοβούτυρο και φέτες φρούτου, μισό φλιτζάνι τυρί κότατς και ένα φρούτο ή λαχανικά σε μπαστούνάκια, πιπεριές, αγκουράκι, καρότο και 2-3 φέτες γαλοπούλα, ένα αυγό βραστό και 2 κράκερ ορκής άλεσης, ένα φλιτζάνι γάλα με 3 κουταλιές σούπας βρώμη και μια κουταλιά σούπας κράνμπερις. Τι συμβαίνει όμως με την ενυδάτωση κατά τη διάρκεια της άσκησης? Είναι πολύ σημαντική η σωστή ενυδάτωση του οργανισμού με κάποιο ενεργειακό ποτό, καθώς με την εφίδρωση χάνεται και σημαντική ποσότητα ηλεκτρολιτών όπως το νάτριο, το κάλιο, το ασβέστιο, το χλώριο και το μαγνήσιο. Το απλό νερό δεν επαρκεί για τη σωστή ενυδάτωση λόγω αυτής της απώλειας ηλεκτρολιτών και απεναντίας προκαλεί παραπάνω εφίδρωση, στομαχικούς σπασμούς και δυσφορία. Πολλές φορές η έλλειψη της δίψας παραπλανά τους αθλούμενους για το πόσο αφυδατωμένοι είναι. Για κάθε 1 ώρα άσκησης χρειαζόμαστε 500 ml ενεργειακού ροφήματος, του οποίου η κατανάλωση να ξεκινάει μετά τα 20 λεπτά άσκησης. Ένας καλός ρυθμός αποτελεί μια γουλιά ανά 5 λεπτά. Πάμε να δούμε τη συνταγή παρασκευής σπιτικού ενεργειακού ποτού. Βράζετε 10 κλωναράκια τσάι του βουνού ή όποιο άλλο βότανο προτιμάτε για 2-3 λεπτά.
Το αφήνετε να κρυώσει σκεπασμένο για 2 ώρες, προσθέτετε το χυμό από 1 λεμόνι και το σουρώνετε σε μεγάλα γυάλινα δοχεία, τα οποία διατηρούνται στο ψυγείο για 15 με 20 μέρες. Πριν την προπόνηση, γεμίζετε 500 ml από το υγρό και προσθέτετε μέσα 2 κουταλάκια του γλυκού μέλι, που θα παρέχει την απαραίτητη γλυκόζη στους μυς, 50 ml πόσιμης αλόης για τις φλεγμονώδεις ιδιότητες, όσο μια φακή φυσικό θαλασσινό αλάτι για την αποκατάσταση των ηλεκτρολιτών, 1 κουταλάκι του γλυκού αμινοξύγλουταμίνη σε σκόνη για την αποκατάσταση των μυϊκών καταστροφών, φαρμακευτική πόσιμη σόδα στη μύτη από 1 κουταλάκι του γλυκού που απομακρύνει το γαλακτικό οξύ από τους μυς. Χρειάζονται υδατάνθρακες μετά την άσκηση. Οι μυς έχουν συγκεκριμένη χωρητικότητα αποθήκευσης γλυκογόνου, το οποίο μόλις διασπαστεί ξανασυντίθεται από τον οργανισμό μέσα σε 24 με 72 ώρες. Ο χρόνος λήψης, καθώς και η ποιότητα του γεύματος σε υδατάνθρακες είναι πολύ σημαντικοί παράγοντες για τη σωστή αναπλήρωσή του. Ειδικότερα, τις πρώτες 2 ώρες μετά την άσκηση, ο ρυθμός σύνθεσης γλυκογόνου είναι πολύ μεγαλύτερος από ό,τι κάποιες ώρες μετά. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο, συστήνεται 30 λεπτά με 1 ώρα μετά την άσκηση να ξεκινάει η κατανάλωση κάποιου γεύματος που να περιέχει υδατάνθρακες υψηλού γλυκαιμικού δείκτη. Τέτοια τρόφιμα είναι τα ζυμαρικά, το λευκό ψωμί, η πατάτα και τα φρούτα. Συστήνεται 1 γραμμάριο υδατάνθρακα ανά κιλό σωματικού βάρους κατά την πρώτη ώρα μετά την άσκηση και μετά επανάληψη ανά 2 ώρες για τις επόμενες 4 με 6 ώρες. Εάν περάσουν οι 2 πρώτες ώρες και δεν καταναλωθεί τέτοιο γεύμα, τότε η ταχεία φάση σύνθεσης του γλυκογόνου χάνεται τελείως, με αποτέλεσμα οι μυς να κουράζονται πιο εύκολα και να είναι πιο επιρρεπείς σε τραυματισμούς. Να περιέχει πρωτεΐνες το μεταπροπονητικό γεύμα μου. Κατά τη διάρκεια της άσκησης, αναμενόμενα καταστρέφεται μέρος των μειών εξαιτίας του φόρτου που καταβάλλεται. Αυτός είναι και ο λόγος που πρέπει το μεταπροπονητικό γεύμα να περιέχει και ποσότητα πρωτεΐνης υψηλής βιολογικής αξίας που θα συντελέσει στην αναδόμηση των μυϊκών ιστών. Επίσης, μελέτες έχουν δείξει ότι όταν το γεύμα μετά την άσκηση περιέχει συνδυασμό πρωτεΐνης και υδατάνθρακα, η αναπλήρωση του μυϊκού γλυκογόνου πραγματοποιείται ακόμα πιο σύντομα. Τι να επιλέξω να φάω όμως στην πράξη μετά την άσκηση? Μερικά πρώτης τάξης γεύματα είναι σάντουιτς με γαλοπούλα, κασέρι χαμηλών λιπαρών και λαχανικά, όπως μαρούλι, ντομάτα, πιπεριές κλπ. Ομελέτα με 2 αυγά και 2 κουταλιές της σούπας τυρί κότατς, συν λαχανικά, συν 1 φέτα ψωμί, 1 στήθος κοτόπουλου και 1 φλιτζάνι ρύζι και σαλάτα, σαλάτα με 3-4 κρίθινα παξιμαδάκια, λαχανικά και τόνο, πατατοσαλάτα με 2 πατάτες βραστές, 2 δάχτυλα κασέρι και 1 αυγό βραστό με λαχανικά. 1 γιαούρτι με 2 κουταλιές της σούπας βρώμης και 2 κουταλιές της σούπας ξηρούς καρπούς, 1 κουταλάκι του γλυκού μέλι και 1 φρούτο σε κομμάτια.
Εσείς λοιπόν τώρα ξέρετε τι να τρώτε όταν ασκήσετε για να βλέπετε τα μέγιστα ωφέλη στο σώμα και την υγεία σας. Σας περιμένω στο επόμενο επεισόδιο για περισσότερη τροφή για σκέψη.